Το όνομά μου είναι Μελίνα και είμαι 31 ετών τώρα. Μεγάλωσα στην Κηφισιά, ένα από εκείνα τα φανταχτερά προάστια της Αθήνας, όπου όλοι είχαν τεράστια σπίτια και τέλεια κουρεμένους κήπους. Το σπίτι μας είχε 6 υπνοδωμάτια, περισσότερο χώρο από ό,τι χρειαζόταν πραγματικά οποιαδήποτε οικογένεια. Ήμασταν εγώ, ο μεγαλύτερος αδερφός μου, ο Ορέστης και οι γονείς μας, ο Κώστας και η Δέσποινα. Ο πατέρας μου εργαζόταν ως οικονομικός διευθυντής σε κάποια πολυεθνική εταιρεία τεχνολογίας, από εκείνες τις δουλειές όπου φορούσε ακριβά κοστούμια και μιλούσε για τα τριμηνιαία κέρδη στο δείπνο. Η μητέρα μου ήταν παρουσιάστρια στην τηλεόραση παλιά, αλλά μέχρι να γεννηθώ εγώ είχε στραφεί στις φιλανθρωπίες και τη διοργάνωση εκδηλώσεων για τη συγκέντρωση χρημάτων. Ο Ορέστης ήταν 4 χρόνια μεγαλύτερός μου και από τη στιγμή που μπορούσα να καταλάβω τι συνέβαινε γύρω μου, ήξερα ότι ήταν το χρυσό παιδί. Οι γονείς μας του φέρονταν σαν να ήταν προορισμένος για σπουδαία πράγματα, σαν κάθε μικρό πράγμα που έκανε να άξιζε μια παρέλαση. Εγώ απλώς υπήρχα. Η τύχη ήταν καλυμμένη με τα τρόπαια και τις φωτογραφίες του Ορέστη, κύπελα μπάσκετ, βραβεία από ομάδες ρητορικής, ακαδημαϊκά πιστοποιητικά, όλα εκτίθεντολες και ζούσαμε σε ένα μουσείο αφιερωμένο σε αυτόν. Τα δικά μου βραβεία ήταν χωμένα σε ένα χαρτόκουτο στη σοφίτα. Όλα να κάθονται εκεί μέσα στη σκόνη. Θυμάμαι τα 10 γενέθλιά μου σαν να ήταν χθες. Ξύπνησα εκείνο το πρωί ενθουσιασμένη γιατί το να γίνεσαι διψήφιος έμοιαζε με κάτι σπουδαίο. Κατέβηκα κάτω περιμένοντας τουλάχιστον μία κάρτα ή ίσως τηγανίτες, αλλά η μαμά και ο μπαμπάς ήταν στην κουζίνα και μάλωναν για το τι χρώμα φανέλα έπρεπε να φορέσει ο Ορέστης στο επερχόμενο τουρνουά μπάσκετ. Δεν με κοίταξαν καν όταν μπήκα μέσα. Κάθισα στο τραπέζι τρώγοντας δημητριακά μόνη μου, περιμένοντας κάποιος να θυμηθεί. Πέρασαν ώρες. Πήγανε σε 3 διαφορετικά καταστήματα αθλητικών ειδών εκείνη την ημέρα, συζητώντας τα πλεονεκτήματα διαφόρων εταιριών. Εγώ έμεινα σπίτι και έβλεπα τηλεόραση. Μόλις σχεδόν στις 9 το βράδυ, όταν ήμουνα ήδη με τις πιτζάμες μου, η μαμά ξαφνικά λαχάνιασε και είπε «Θεέ μου, είναι τα γενέθλια της Μελίνας». Ο μπαμπάς σήκωσε το βλέμμα του από το λάπτοπ του και είπε «Θα σου πάρουμε κάτι ωραίο την επόμενη εβδομάδα, γλυκιά μου». Υπόσχεση. Ποτέ δεν το έκαναν. Όταν ήμουνα 12, ο Ορέστης μπήκε στην εφηβική εθνική ομάδα μπάσκετ. Οι γονείς μου έκαναν πάρτι, νίκιασαν μια τέντα, προσέλαβαν κέτερινγκ, κάλεσαν τη μισή γειτονιά. Την ίδια χρονιά κέρδισα την πρώτη θέση στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Φυσικών Επιστημών με ένα έργο για τη διήθηση του νερού που μου πήρε 3 μήνες να ολοκληρώσω. Η μαμά έριξε μια ματιά στην κορδέλα και είπε «Ωραία, αγάπη μου, πριν επιστρέψεις στον σχεδιασμό του πάρτι αποφοίτησης του Ορέστη, το οποίο ήταν ακόμα 2 χρόνια μακριά». Αλλά τα γενέθλια και οι σχολικές επιτυχίες δεν ήταν καν το χειρότερο. Τα Χριστούγεννα ήταν ένας δικός τους, ιδιαίτερος εφιάλτης. Όταν ήμουν 14, ήρθε το πρωί των Χριστουγέννων και ξύπνησα για να βρω τους γονείς μου να φορτώνουν βαλίτσες στο αυτοκίνητο. Ο Ορέστης ήταν ήδη στο μπροστινό κάθισμα, φορώντας καινούρια ρούχα που δεν είχα ξαναδεί. «Πού πάτε?» ρώτησα. «Στη Μύκονο», είπε η μαμά, χωρίς καν να δείχνει ένοχη γι' αυτό. Ο Ορέστης δούλεψε τόσο σκληρά. Αξίζει πραγματικές διακοπές. Κι εγώ. Ο μπαμπάς αναστέναξε σαν να ήμουν παράλογη. «Η γιαγιά σου θα είναι εδώ σε 1 ώρα. Θα περάσεις ωραία, ήσυχα Χριστούγεννα μαζί της». Έφυγαν. Πέρασα τα Χριστούγεννα με τη γιαγιά μου, που ήταν το μόνο άτομο στην οικογένεια που φαινόταν ποτέ να παρατηρεί ότι υπήρχα. Έφτιαξε κουλουράκια και είδαμε παλιές ταινίες και δεν ανέφερε ούτε μια φορά το όνομα του Ορέστη. Την αγαπούσα γι' αυτό. Την επόμενη χρονιά τα Χριστούγεννα ήρθαν ξανά. Προσπάθησα να μην έχω πολλές ελπίδες, αλλά ήμουν 15 και αρκετά ανόητη για να σκεφτώ ότι ίσως τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Το πρωί των Χριστουγέννων κατέβηκα κάτω για να βρω τον Ορέστη να ανοίγει το ένα δώρο μετά το άλλο, ένα καινούριο λάπτοπ. Όχι οποιοδήποτε λάπτοπ,
αλλά το τελευταίο μοντέλο που όλοι στο σχολείο ήθελαν. Πιθανότατα κόστιζε 2.500 ευρώ. Πήρε επίσης ένα δερμάτινο μπουφάν, ένα ρολόι, εισιτήρια για συναυλίες και ένα σωρό άλλα πράγματα. Τότε η μαμά μου έδωσε έναν φάκελο. Μέσα υπήρχε μια κάρτα, απλά μια κάρτα. Είχε μια εικόνα ενός χιονάνθρωπου και ένα τυπικό μήνυμα «Καλά Χριστούγεννα» τυπωμένο μέσα. Ούτε χρήματα, ούτε δωροκάρτα, τίποτα. Απλά μια κάρτα. Την κοίταξα επίμονα, μετά κοίταξα το βουνό από κουτιά γύρω από τον Ορέστη. «Αυτό δεν είναι δίκαιο», είπα. «Ο Ορέστης παίρνει όλα αυτά τα ακριβά πράγματα και εγώ παίρνω μια κάρτα». «Ο Ορέστης είναι στο πανεπιστήμιο», είπε ο μπαμπάς. Λες και αυτό εξηγούσε τα πάντα. Αυτά τα πράγματα είναι σημαντικά για αυτόν. Μην είσαι μικρόψυχη, Μελίνα. Δεν είναι ελκυστικό να μετράς το κόστος των δώρων των άλλων. Γύρισα στο δωμάτιό μου και έκλαψα. Η γιαγιά τηλεφώνησε αργότερα εκείνη την ημέρα και της τα είπα όλα. Είπε ότι λυπόταν και την πίστεψα, γιατί ήταν η μόνη που το έκανε ποτέ. Έγινε μοτίβο. Κάθε Χριστούγεννα ο Ορέστης έπαιρνε απίστευτα δώρα. Ένα αυτοκίνητο όταν έκλεισε τα 21, ταξίδια στην Ευρώπη με την κοπέλα του, επώνυμα ρούχα, ηλεκτρονικά, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και κάθε Χριστούγεννα εγώ έπαιρνα μια κάρτα. Μερικές φορές έγραφαν ένα μικρό μήνυμα μέσα για το πώς έπρεπε να δουλέψω πιο σκληρά ή να είμαι πιο ευγνώμων για αυτά που είχα. Μια χρονιά η κάρτα έλεγε απλώς «Προσπάθησε να μην ζηλεύεις τον αδερφό σου. Δεν φταίει αυτός που είναι επιτυχημένος». Έπαψα να νοιάζομαι μετά από λίγο, ή τουλάχιστον αυτό έλεγα στον εαυτό μου. Όταν έγινα 18, με δέχτηκαν στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Μάζεψα τα πράγματά μου, μετακόμισα στην εστία και σχεδόν δεν κοίταξα πίσω. Τηλεφωνούσα σπίτι ίσως μια φορά το μήνα. Συνήθως όταν η μαμά μου έστελνε μήνυμα ρωτώντας γιατί δεν επικοινωνούσα ποτέ. Οι συζητήσεις ήταν πάντα οι ίδιες. Περνούσε 20 λεπτά, μιλώντας για τις πρακτικές ασκήσεις του Ορέστη ή τους βαθμούς του ή το νέο του διαμέρισμα. Και μετά με ρωτούσε πώς πήγαινα στη σχολή. Πριν προλάβω να απαντήσω περισσότερο από 1 ή 2 προτάσεις, θυμόταν κάτι άλλο για τον Ορέστη και επιστρέφαμε να μιλάμε για αυτόν. Σταμάτησα να περιμένω κάτι διαφορετικό, αλλά παρόλο που είχα φύγει και είχα ξεκινήσει τη δική μου ζωή, κάποιο ανόητο κομμάτι μου ήθελε ακόμα να συμπεριλαμβάνεται στα οικογενειακά πράγματα, ειδικά τα Χριστούγεννα. Μου έλειπε η ιδέα τους, ακόμα κι αν η πραγματικότητα ήταν πάντα χάλια. Τον πρώτο χρόνο που ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, τηλεφώνησα στη μαμά στις αρχές Δεκεμβρίου. Σκεφτόμουν να έρθω σπίτι για τα Χριστούγεννα, είπα. Δεν έχω εξετάσεις μετά τις 15, οπότε θα μπορούσα να μείνω για καμιά εβδομάδα. Υπήρξε μια μεγάλη παύση. Βασικά, Μελίνα, ίσως είναι καλύτερα να μείνεις στη σχολή φέτος, είπε η μαμά. Ίσως να γιορτάσεις με τους φίλους σου από την εστία. Έρχεται η οικογένεια της αραβωνιαστικιάς του Ορέστη. Θα είμαστε πολλοί στο σπίτι. Καταλαβαίνεις, υπάρχουν 6 υπνοδωμάτια. Είναι απλώς καλύτερα έτσι. Θα ένιωθες έτσι κι αλλιώς παράτερη. Δεν αντέδρασα. Τι νόημα είχε. Πήγα στην Αθήνα ούτως ή άλλως εκείνα τα Χριστούγεννα, αλλά έμεινα με τη γιαγιά. Δεν πέρασα καν από το σπίτι των γονιών μου. Αργότερα είδα φωτογραφίες στο Facebook της μαμάς. Όλοι χαμογελούσαν γύρω από το δέντρο, με ποτήρια κρασί ψωμένα. Και η λεζάντα έγραφε «Όλη μας η αγαπημένη οικογένεια μαζί για τις γιορτές». Δεν ήμουνα σε καμία φωτογραφία. Μετά από αυτό, σταμάτησα να ρωτάω αν μπορώ να έρθω σπίτι και αυτοί σταμάτησαν να με καλούν. Αποφοίτησα με άριστα 3 χρόνια αργότερα. Βρήκα δουλειά στην Horizon Marketing Group εδώ στην Αθήνα και δούλεψα σκληρά. 3 χρόνια μετά με προσέλαβε η Apex Creative Solutions, μια από τις καλύτερες εταιρείες marketing στη χώρα. Πραγματική δουλειά, πραγματικά έργα, πραγματικά χρήματα. Αλλά η οικογένειά μου
Δεν ήξερε τίποτα από όλα αυτά γιατί ποτέ δεν ρώτησαν. Έμενα σε επαφή με την οικογένειά μου μέσω μιας ομαδικής συνομιλίας στο Viber, όπου η μαμά ανέβαζε φωτογραφίες του Ορέστη και της γυναίκας του, της Δάφνης, σε φιλανθρωπικά γκαλά ή γευσηγνωσίες κρασιού ή ό,τι στο καλό έκαναν εκείνη την εβδομάδα. Ο Ορέστης είχε παντρευτεί μερικά χρόνια πριν. Δεν με κάλεσαν στο γάμο. Η μαμά είπε ότι ήταν μια μικρή τελετή, μόνο στενή οικογένεια. Είδα τις φωτογραφίες αργότερα. Υπήρχαν τουλάχιστον 150 άτομα εκεί. Η συνομιλία ήταν πάντα η ίδια. Η μαμά να ποστάρει για την τελευταία επιτυχία του Ορέστη. Ο μπαμπάς να παρεμβαίνει λέγοντας πόσο περήφανος ήταν. Ο Ορέστης να είναι ψευδός μετριόφρον για όλα αυτά. Εγώ απλώς σκρόλαρα και δεν έλεγα τίποτα. Τι υπήρχε να πω? Εν τω μεταξύ, εγώ τα πήγαινα αρκετά καλά. Στην Apex Creative Solutions είχα ανέβει από Junior Strategist σε επικεφαλής μεγάλων εκστρατιών. Κανείς δεν μου χάρισε τίποτα. Δούλευα 70 ώρες την εβδομάδα. Πρότεινα ιδέες που με τρόμαζαν. Ανέλαβα έργα που άλλοι δεν ήθελαν να αγγίξουν. Και απέδωσε. Όταν ήμουν 31, ανέλαβα το μεγαλύτερο έργο της καριέρας μου. Μια μεγάλη αθλητική εταιρεία ήθελε να κάνει rebranding για την νεανική αγορά και μου έδωσαν πλήρη δημιουργικό έλεγχο. Πέρασα 6 μήνες πάνω σε αυτό, χτίζοντας μια ομάδα, ερευνώντας τάσεις, δοκιμάζοντας καμπάνιες. Όταν το λανσάραμε, τα αποτελέσματα ήταν τρελά. Οι πωλήσεις αυξήθηκαν κατά 37% το πρώτο τρίμηνο. Ο διευθύνων σύμβουλος με κάλεσε στο γραφείο του και μου είπε ότι είχα κάνει κάτι ξεχωριστό. 2 εβδομάδες αργότερα πήρα ένα μπόνους 90.000 ευρώ. Κοιτούσα τον αριθμό στον τραπεζικό μου λογαριασμό για καλά 10 λεπτά. Δεν είχα δει ποτέ τόσα πολλά χρήματα μαζεμένα στη ζωή μου. Η πρώτη μου σκέψη ήταν να το πω σε κάποιον, να το γιορτάσω. Αλλά σε ποιον? Οι φίλοι μου από τη δουλειά θα χαίρονταν για μένα, σίγουρα, αλλά έμοιαζε με κάτι που θα έπρεπε να μοιραστείς με την οικογένεια. Τότε θυμήθηκα την ομαδική συνομιλία από λίγες μέρες νωρίτερα. Ο μπαμπάς με είχε ρωτήσει γιατί δεν έχεις πετύχει τίποτα σημαντικό στην καριέρα σου ακόμα. Είσαι 31, Μελίνα. Ο Ορέστης ήταν ανώτερος αναλυτής στην ηλικία σου. Ήθελα να απαντήσω ότι είχα πάρει 3 προαγωγές, ότι ήμουν επικεφαλής εκστρατιών για εθνικές μάρκες, ότι ο μισθός μου ήταν πολύ πάνω από εξαψήφιος. Αλλά τι νόημα είχε? Δεν τους ένοιαζε. Ποτέ δεν τους ένιαξε. Έτσι, δεν τους είπα για τον μπόνους. Απλώς το άφησα να κάθεται στο λογαριασμό μου ενώ αποφάσιζα τι να κάνω με αυτό. Ο Νοέμβριος κύλησε και η οικογενειακή συνομιλία άρχισε να βουίζει ξανά. Σχέδια για την ονομαστική εορτή του πατέρα. Η μαμά να ποστάρει συνταγές που είχε βρει. Ο μπαμπάς να μιλάει για το πώς θα έβγαζε το καλό κρασί από την κάβα. Μετά ήρθε η μεγάλη ανακοίνωση. Ο Ορέστης είχε πάρει προαγωγή σε ανώτερο διευθυντή στην επενδυτική του τράπεζα. Το μήνυμα του μπαμπά ήταν ντροπιαστικό να το διαβάζεις. Αυτή είναι η πιο περήφανη στιγμή της ζωής μου. Ο γιος μου, ανώτερος διευθυντής στα 35. Πάντα ήξερα ότι θα έκανε σπουδαία πράγματα, Ορέστη. Λίγες μέρες αργότερα, η μαμά έστειλε ένα μήνυμα απευθείας σε μένα στην ομαδική συνομιλία. «Μελίνα, θα μπορούσες να αγοράσεις στον Ορέστη ένα ωραίο ρολόι για την προαγωγή του, κάτι γύρω στα 1.500 ευρώ. Στείλ το με courier στο σπίτι μας μέχρι την ονομαστική εορτή. Ευχαριστώ, γλυκιά μου». Διάβασα το μήνυμα 3 φορές. Δεν ρώτησε αν είχα την οικονομική δυνατότητα. Δεν είπε παρακαλώ. Απλώς υπέθεσε ότι θα το έκανα. Να αγοράσω ένα ακριβό δώρο για τον αδερφό που δεν μου είχε αγοράσει ποτέ τίποτα. Για γονείς που δεν είχαν γιορτάσει ποτέ ούτε μία από τις επιτυχίες μου. Έκλεισα τη συνομιλία και δεν απάντησα. Εκείνο το βράδυ κάθισα στον καναπέ μου με ένα μπουκάλι κρασί και άρχισα να ψάχνω σε αγγελίες ακινήτων. Τότε το είδα. Ένα σπίτι στα βουνά του Παρνασσού. 3 υπνοδωμάτια, 2 μπάνια, μια τεράστια βεράντα με θέα σε πεύκα και κοιλάδες. Οι φωτογραφίες το έκαναν να μοιάζει σαν κάτι από περιοδικό.
Η τιμή ήταν 360.000 ευρώ. Μπορούσα να καλύψω την προκαταβολή με τον μπόνους μου. Το στεγαστικό δάνειο θα ήταν διαχειρίσιμο με το μισθό μου. Και όσο περισσότερο το κοιτούσα, τόσο περισσότερο το ήθελα, όχι ως επένδυση, όχι ως ακίνητο προς ενοικίαση. Το ήθελα για μένα. Ένα μέρος που ήταν εντελώς δικό μου, όπου κανείς δεν θα μπορούσε να μου πει ότι δεν άξιζα να βρίσκομαι εκεί. Βρήκα τον αριθμό της κτηματομεσήτριας και τηλεφώνησα. Το όνομά της ήταν Μιχαέλα και απάντησε στο δεύτερο χτύπημα. Μέσα σε μια ώρα ήμασταν σε βιντεοκλήση και μου έκανε μια εικονική περιήγηση. Το σπίτι ήταν ακόμα καλύτερο από τις φωτογραφίες. Είχε αυτό το τεράστιο πέτρινο τζάκι, παράθυρα που άφηναν τόσο πολύ φως να μπει και μια κουζίνα που έβλεπε στα βουνά. «Θέλω να το αγοράσω», είπα. Η Μιχαέλα γέλασε. «Θέλεις να το σκεφτείς πρώτα? Ίσως να έρθεις να το δεις από κοντά». «Όχι, το θέλω». «Πόσο γρήγορα μπορούμε να προχωρήσουμε?» Με καθοδήγησε στη διαδικασία. Υπέγραψα την προσφορά αγοράς εκείνο το βράδυ και μετέφερα την προκαταβολή το επόμενο πρωί. Ήταν τρελό και παρορμητικό και δεν με ένοιαζε. Για πρώτη φορά στη ζωή μου έκανα κάτι μεγάλο, χωρίς να ζητήσω άδεια ή έγκριση από κανέναν. 3 εβδομάδες πριν από τα Χριστούγεννα υπέγραψα τα τελικά έγγραφα και πήρα τα κλειδιά. Οδήγησα μέχρι το σπίτι μόνη μου, ξεκλείδωσα την πόρτα και απλώς στάθηκα εκεί, στο άδειο σαλόνι. Υπήρχε μια εντοϊχισμένη κουζίνα, αλλά κατά τα άλλα το μέρος ήταν άδειο. Περπάτησα σε κάθε δωμάτιο, άγγιξα τους τοίχους, κοίταξα έξω από κάθε παράθυρο. Αυτό ήταν δικό μου. Τις επόμενες 3 εβδομάδες αφοσιώθηκα στο να κάνω το σπίτι να μοιάζει με σπίτι. Έβαψα τα ντουλάπια της κουζίνας σε ένα απαλό γκρι, αντικατέστησα όλα τα φωτιστικά με άλλα που δεν έμοιαζαν να είναι από τη δεκαετία του 90 και πέρασα ένα ολόκληρο Σαββατοκύριακο συναρμολογώντας έπιπλα από κουτιά. Αγόρασα έναν καναπέ, μια τραπεζαρία, κρεβάτια για τα δωμάτια των φιλοξενούμενων, χαλιά, κουρτίνες, τα πάντα. Δούλευα σε αυτό κάθε βράδυ μετά την κανονική μου δουλειά και όλη μέρα τα Σαββατοκύριακα. Μέχρι τις 21 Δεκεμβρίου το σπίτι ήταν έτοιμο. Έδειχνε απίστευτο. Τράβηξα φωτογραφίες και τις ανέβασα στο Instagram. Η λεζάντα ήταν απλή. Άξιζα το δικό μου σπίτι, το καλύτερο χριστουγεννιάτικο δώρο που θα μπορούσα να ζητήσω. 1 ώρα αργότερα το τηλέφωνο μου άρχισε να χτυπάει ασταμάτητα. Μηνύματα από τη μαμά, τον μπαμπά και τον Ορέστη, όλοι ρωτούσαν το ίδιο πράγμα. «Τι είναι αυτό? Ποιανού είναι αυτό το σπίτι? Από πού βρήκες τα χρήματα?» Τα διάβασα με ένα χαμόγελο και δεν απάντησα σε κανένα. Πέρασε άλλη 1 ώρα. Τότε η μαμά έστειλε άλλο ένα μήνυμα. «Οικογενειακό δείπνο. 23 Δεκεμβρίου, 7 το πρωί». Μιου δεν είναι προαιρετικό. Σκέφτηκα να το αγνοήσω κι αυτό, αλλά ειλικρινά ήμουνα περίεργη. Ήθελα να δω τα πρόσωπά τους όταν θα τους έλεγα την αλήθεια. Ήρθε η 23η Δεκεμβρίου και οδήγησα στο σπίτι των γονιών μου. Χτύπησα το κουδούνι και ο μπαμπάς άνοιξε. Δεν είπε γεια, ούτε ρώτησε πώς ήμουν. Απλώς με κοίταξε με εκείνη την αυστηρή έκφραση και είπε «Σαλόνι τώρα». Η μαμά και ο Ορέστης κάθονταν ήδη εκεί. Ο Ορέστης είχε σταυρωμένα τα χέρια του και η μαμά έμοιαζε σαν να έκλαιγε, που ήταν η αγαπημένη της τακτική χειραγώγησης. Κάθισα στην καρέκλα απέναντί τους και περίμενα. «Ποιανού είναι αυτό το σπίτι?» ρώτησε αμέσως ο μπαμπάς. Χαμογέλασα. «Δικό μου». Το αγόρασα με τον μπόνους των 90.000 ευρώ που πήρα από τη δουλειά. Το δωμάτιο σώπασε. Το στόμα της μαμάς έπεσε κυριολεκτικά. «Αυτό είναι αδύνατον», είπε. «Δεν μπορείς να κερδίζεις τόσα πολλά. Είσαι απλώς μία μάνατζερ». Βασικά, αν κάποιος από εσάς είχε μπει στον κόπο να ρωτήσει για τη ζωή μου την τελευταία δεκαετία, θα ξέρατε ότι δουλεύω για την Apex Creative Solutions, μία από τις πιο επιτυχημένες εταιρείες marketing στη χώρα. Είμαι επικεφαλής μεγάλων εκστρατιών, έχω πάρει πολλές προαγωγές. Ο μισθός μου είναι σημαντικά πάνω από τον εθνικό μέσο όρο. Το μπόνους ήταν για ένα έργο rebranding που αύξησε τις πωλήσεις του πελάτη
κατά 37% σε ένα τρίμηνο. Ο μπαμπάς έμοιαζε σαν να τον είχαν χαστουκίσει. Ο Ορέστης απλώς με κοιτούσε επίμονα. «Θα έπρεπε να μας είχες συμβουλευτεί πριν κάνεις μία τόσο μεγάλη αγορά», είπε τελικά ο Ορέστης. «Δεν μπορείς απλώς να ξοδεύεις χρήματα έτσι χωρίς την άποψη της οικογένειας». Πραγματικά γέλασα. Δεν μπορούσα να κρατηθώ. «Τι είναι αστείο», φώναξε ο Ορέστης. «Το ότι νομίζεις πως χρειάζομαι την άδειά σου για να ξοδέψω τα δικά μου χρήματα». «Αυτό είναι σοβαρό», είπε ο Ορέστης. «Είμαστε οικογένεια. Παίρνουμε τις μεγάλες αποφάσεις μαζί». «Α, όπως με συμπεριλάβατε στο γάμο σας ή σε οποιαδήποτε από τις αποφάσεις σας ποτέ». Η μαμά παρενέβη. «Αυτή η στάση είναι ακριβώς ο λόγος που κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Έχεις γίνει εγωίστρια, Μελίνα. Αυτό το σπίτι είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Θα έπρεπε να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα εκεί φέτος. Όλοι μας μαζί. Όχι, δεν σας καλώ στο σπίτι μου». Ο Ορέστης έσκυψε μπροστά. «Η Δάφνη είναι έγκυος. Ονειρευόταν ένα σπίτι σαν αυτό. Θα ήταν τέλειο για εμάς, ειδικά με το μωρό που έρχεται. Θα έπρεπε να μας αφήσεις να μείνουμε εκεί». Ένιωσα σαν να με είχαν γρονθοκοπήσει. «Θέλεις να ζήσεις στο σπίτι μου?» «Μόνο μέχρι να γεννηθεί το μωρό», είπε ο Ορέστης σαν να ήταν λογικός. «Ίσως 6 μήνες περίπου. Έχεις 3 υπνοδωμάτια. Δεν χρειάζεσαι όλο αυτό το χώρο». Η μαμά έγνεψε καταφατικά. «Βγάζει νόημα, Μελίνα. Εσύ είσαι μόνη και αυτοί ξεκινούν μια οικογένεια. Αυτό κάνουν οι οικογένειες. Βοηθούν η μία την άλλη. Βοηθούν η μία την άλλη». Σηκώθηκα. «Πότε με βοήθησε κανείς από εσάς ποτέ?» «Σε μεγαλώσαμε», είπε ο μπαμπάς. «Σου δώσαμε τα πάντα. Δώσατε στον Ορέστη τα πάντα. Εμένα μου δίνατε κάρτες και μου λέγατε να σταματήσω να ζηλεύω». «Αυτό δεν είναι δίκαιο», είπε η μαμά. «Φερθήκαμε και στους 2 σας καλά. Ξεχάσατε τα 10 γενέθλιά μου γιατί αγοράζατε φανέλες μπάσκετ στον Ορέστη. Τον πήγατε στη Μύκονο για Χριστούγεννα και με αφήσατε με τη γιαγιά. Του δώσατε αυτοκίνητα και ταξίδια στην Ευρώπη και σε μένα μου δίνατε κάρτες λέγοντάς μου να μην τον ζηλεύω. Δεν με καλέσατε στην ονομαστική εορτή ή στα Χριστούγεννα για 13 χρόνια. Μην τολμήσετε να μου πείτε ότι μας φερθήκατε το ίδιο». Το δωμάτιο σώπασε ξανά. Τότε ο μπαμπάς σηκώθηκε και η φωνή του έγινε ψυχρή. «Αν θέλεις να αποκαταστήσεις τη σχέση σου με αυτή την οικογένεια, θα κάνεις το τραπέζι των Χριστουγέννων στο νέο σου σπίτι και θα αφήσεις τον αδερφό σου και την έγκυο γυναίκα του να μείνουν εκεί χωρίς ενίκιο για όσο χρειαστεί». Τους κοίταξα έναν, τη μαμά με τα ψεύτικα δάκρυά της, τον μπαμπά με την υπεροπτική του έκφραση, τον Ορέστη να κάθεται εκεί, λες και του άξιζαν όλα όσα είχα κερδίσει με τον κόπο μου. «Δεν με καλέσατε στην ονομαστική σας εορτή φέτος», είπα ήσυχα. «Δεν με καλέσατε στα Χριστούγεννα. Δεν με έχετε καλέσει πουθενά για πάνω από 1 δεκαετία και τώρα θέλετε να χρησιμοποιήσετε το σπίτι μου». «Αυτό αφορά την οικογένεια», είπε η μαμά. «Όχι, τελείωσα. Δεν χρειάζομαι πια την έγκρισή σας. Δεν θα κάνω χριστουγεννιάτικο τραπέζι για εσάς. Δεν θα δώσω στον Ορέστη το σπίτι μου. Δεν θα έρχομαι στις γιορτές σας. Τελείωσα με όλα αυτά». Γύρισα και περπάτησα προς την πόρτα. «Μελίνα», φώναξε ο μπαμπάς. «Αν βγεις από αυτή την πόρτα, επιλέγεις να κόψεις τους δεσμούς με αυτή την οικογένεια». Σταμάτησα και τους κοίταξα πίσω. «Εσείς κόψατε τους δεσμούς μαζί μου πριν από χρόνια. Απλώς ποτέ δεν το προσέξατε, γιατί ήσασταν πολύ απασχολημένοι να λατρεύετε τον Ορέστη». Έφυγα. Όλοι φώναζαν πίσω μου, αλλά δεν σταμάτησα. Μπήκα στο αυτοκίνητό μου και οδήγησα πίσω στο διαμέρισμά μου στην πόλη. Το τηλέφωνό μου άρχισε να χτυπάει αμέσως. Η μαμά, ο μπαμπάς, ο Ορέστης, όλοι τους να καλούν ξανά και ξανά. Αγνοούσα κάθε κλήση. Τα μηνύματα άρχισαν να έρχονται. Ο μπαμπάς να λέει ότι ήμουν παράλογη. Η μαμά να λέει ότι της ράγιζα την καρδιά. Ο Ορέστης να λέει ότι του το χρωστούσα να μοιραστώ ό,τι είχα, γιατί αυτό κάνουν τα αδέρφια. Μπλόκαρα όλους τους αριθμούς τους
και διέγραψα την οικογενειακή συνομιλία. Εκείνο το βράδυ τηλεφώνησα στους φίλους μου και τους κάλεσα στο σπίτι μου στο βουνό για τα Χριστούγεννα. Μετά τηλεφώνησα στα ξαδέρφια μου από την πλευρά της μαμάς μου, αυτούς που πραγματικά συμπαθούσα. Μέσα σε μία ώρα είχα 15 άτομα επιβεβαιωμένα. Πραγματικοί άνθρωποι που πραγματικά νοιάζονταν για μένα. Ήρθαν τα Χριστούγεννα και ήταν τέλεια. Μαγειρέψαμε μαζί, παίξαμε παιχνίδια, καθίσαμε δίπλα στο τζάκι και γελάσαμε μέχρι να πονέσουν τα πλευρά μας. Ανέβασα φωτογραφίες στο Instagram, αυθεντικές χαμογελαστές φωτογραφίες ανθρώπων που ήθελαν να είναι εκεί. Η μαμά σχολίασε: «Χαίρομαι που βλέπω ότι ξέχασες την πραγματική σου οικογένεια. Τόσο περήφανη για την καριέρα σου που εγκατέλειψες τους ανθρώπους που σε μεγάλωσαν». Γέλασα και δεν απάντησα. Δεν υπήρχε τίποτα να πεις σε τέτοιου είδους ανοησίες. Ήρθε η παραμονή της πρωτοχρονιάς και είχα σχέδια. Οδήγησα στο σπίτι της γιαγιάς και την πήρα. Ήταν 83 ετών και ακόμα κοφτερή σαν ξηράφι. Άρπαξε το παλτό της και δεν έκανε καμία ερώτηση μέχρι που βγήκαμε στην Εθνική Οδό. «Πού πάμε?» ρώτησε. «Στο σπίτι μου στο βουνό. Θέλω να σου το δείξω». Χαμογέλασε. Είδα τις φωτογραφίες στο διαδίκτυο. Έμοιαζε πανέμορφο. Η διαδρομή κράτησε περίπου 2 ώρες. Όταν φτάσαμε εκεί, η γιαγιά περπάτησε αργά σε κάθε δωμάτιο, αγγίζοντας τα έπιπλα, κοιτάζοντας έξω από τα παράθυρα τα χιονισμένα δέντρα. Όταν τελείωσε την περιήγηση, κάθισε στον καναπέ και χτύπησε ελαφρά τη θέση δίπλα της. «Οι γονείς σου μου τηλεφώνησαν», είπε. «Είπαν ότι διέκοψες κάθε επαφή μαζί τους. Ήθελα να σου βάλω μυαλό. Δεν είπα τίποτα. Τους είπα ότι σε αγνοούσαν για 30 χρόνια και ότι θα έπρεπε να σε αφήσουν ήσυχη». Η γιαγιά συνέχισε. «Τους είπα επίσης να μην με ενοχλήσουν ξανά με τις ανοησίες τους». Την αγκάλιασα. Ήταν η μόνη που με είχε δει ποτέ πραγματικά. Περάσαμε την παραμονή της πρωτοχρονιάς μαζί, μόνο οι 2 μας. Μαγειρέψαμε δείπνο, είδαμε την αλλαγή του χρόνου στην τηλεόραση και μου είπε ιστορίες από όταν ήταν νέα. Ήταν η καλύτερη πρωτοχρονιά που είχα ποτέ. Ο Ιανουάριος ήρθε και ξαναβρήκα τους ρυθμούς μου στη δουλειά. Το διαμέρισμά μου στην πόλη ήταν βολικό για το γραφείο, αλλά ανέβαινα στο σπίτι στο βουνό κάθε Σαββατοκύριακο. Έγινε το καταφύγιό μου, το μέρος μου για να αναπνεύσω. Τότε, 3 εβδομάδες μετά την αρχή του Ιανουαρίου, η βοηθός μου χτύπησε την πόρτα του γραφείου μου φανερά νευρική. «Οι γονείς σου είναι εδώ», είπε. «Ζητούν να σε δουν». Το στομάχι μου σφίχτηκε. «Πες τους ότι είμαι σε σύσκεψη». Το έκανα. Είπαν ότι θα περιμένουν. Κοίταξα την οθόνη του υπολογιστή μου και προσπάθησα να σκεφτώ. Θα μπορούσα να τους βγάλει έξω η ασφάλεια, αλλά αυτό θα προκαλούσε σκηνή. Καλύτερα να το τελειώνω. «Εντάξει, πες τους ότι θα τους συναντήσω στην καφετέρια απέναντι σε 10 λεπτά». Άρπαξα το παλτό μου και πήγα απέναντι. Η μαμά και ο μπαμπάς κάθονταν ήδη σε ένα γωνιακό τραπέζι όταν έφτασα. Κάθισα και δεν παρήγγειλα τίποτα. «Αυτό έχει τραβήξει πολύ», είπε ο μπαμπάς. Όλοι αντιδράσαμε υπερβολικά. «Είναι καιρός να το ξεπεράσουμε αυτό και να συμφιλιωθούμε». «Να το ξεπεράσουμε», επανέλαβα. «Ναι», είπε η μαμά. «Είμαστε οικογένεια. Οι οικογένειες μαλώνουν και μετά τα ξαναβρίσκουν. Έτσι λειτουργεί». Την κοίταξα επίμονα. «Νομίζεις ότι αυτό είναι απλώς ένας καυγάς?» «Τι άλλο θα ήταν?» ρώτησε ο μπαμπάς. «Με αγνοούσατε όλη μου τη ζωή. Ξεχνούσατε τα γενέθλιά μου. Δίνατε στον Ορέστη τα πάντα και σε μένα κάρτες. Δεν με καλούσατε στα Χριστούγεννα για 13 χρόνια. Και ο μόνος λόγος που είστε εδώ τώρα είναι γιατί θέλετε κάτι από μένα». Η μαμά φάνηκε αμήχανη. «Είδα φωτογραφίες από αυτό το σπίτι. Είναι πολύ μεγάλο για κάποιον που ζει μόνος. Να το. Και ο αδερφός σου και η Δάφνη χρειάζονται πραγματικά περισσότερο χώρο τώρα με το μωρό που έρχεται», πρόσθεσε ο μπαμπάς. «Θα έπρεπε να τους αφήσεις να μετακομίσουν μόνο για λίγο». Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Ακόμα και μετά από όλα αυτά,
εξακολουθούσαν να το ζητούν. «Ήρθατε στον χώρο εργασίας μου για να μου ζητήσετε να δώσω στον Ορέστη το σπίτι μου». «Όχι να το δώσεις», είπε γρήγορα η μαμά. «Απλώς να τους αφήσεις να μείνουν εκεί. Εσύ μετά βίας το χρησιμοποιείς ούτως ή άλλως. Έχεις το διαμέρισμά σου στην πόλη. Αυτό το σπίτι είναι δικό μου. Το αγόρασα με χρήματα που κέρδισα. Ο Ορέστης έχει καλή δουλειά και έγκυο γυναίκα. Μπορεί να αγοράσει το δικό του σπίτι». «Κάνει οικονομίες για το μωρό», είπε ο μπαμπάς. «Ιατρικά έξοδα, έπιπλα, όλα αυτά προστίθενται. Θα μπορούσες να τον βοηθήσεις». «Με τον τρόπο που με βοηθήσατε εσείς?» ρώτησα, ξεχνώντας ότι υπήρχα. «Σταμάτα να είσαι δραματική», είπε ο μπαμπάς. «Είμαστε εδώ προσπαθώντας να επιδιορθώσουμε αυτή τη σχέση και εσύ μας το πετάς στα μούτρα». Σηκώθηκα. «Δεν θέλω σχέση μαζί σας, με κανέναν από εσάς. Είχατε 31 χρόνια για να μου γίνετε γονείς και επιλέξατε να μην το κάνετε. Τώρα θέλετε να ξαναμπείτε στη ζωή μου επειδή έχω κάτι που θέλετε?» Η απάντηση είναι όχι. «Μελίνα», άρχισε η μαμά. «Αν επικοινωνήσετε ξανά μαζί μου, αν έρθετε ξανά στη δουλειά μου, αν εμφανιστείτε στο διαμέρισμά μου ή στο σπίτι μου, θα ζητήσω περιοριστικά μέτρα. Δεν αστειεύομαι. Αφήστε με ήσυχη». Βγήκα έξω πριν προλάβουν να απαντήσουν. Τα χέρια μου έτρεμαν, αλλά ένιωθα κάπως πιο ανάλαφρη, λες και είχα πει επιτέλους όλα όσα χρειαζόταν να πω. Δεν επικοινώνησαν ξανά μαζί μου μετά από αυτό. Έμαθα μέσω της γιαγιάς ότι ο Ορέστης και η Δάφνη έκαναν το μωρό του τον Μάρτιο, ένα κορίτσι. Δεν έστειλα δώρο. Δεν τηλεφώνησα. Δεν ένιωσα τίποτα γι' αυτό. Τώρα έχει περάσει σχεδόν ένας χρόνος από εκείνα τα Χριστούγεννα που άλλαξαν τα πάντα. Ακόμα δουλεύω στην Apex Creative Solutions και τα πάω καλύτερα από ποτέ. Πήρα άλλη μια προαγωγή τον Ιούνιο. Το διαμέρισμά μου στην πόλη είναι άνετο και το σπίτι μου στο βουνό είναι το ησυχαστήριό μου. Πηγαίνω εκεί τα περισσότερα Σαββατοκύριακα, μερικές φορές μόνη, μερικές φορές με φίλους. Έχω οργανώσει δείπνα, βραδιές παιχνιδιών, ακόμα και έναν μικρό γάμο για ένα από τα ξαδέρφια μου. Οι γονείς μου και ο Ορέστης ανεβάζουν περιστασιακά πράγματα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, οικογενειακές φωτογραφίες, όπου όλοι φαίνονται τέλειοι, με λεζάντες για το πόσο ευλογημένοι είναι. Δεν είμαι σε καμία από αυτές. Δεν με νοιάζει. Έχω τη δική μου ζωή τώρα. Μια ζωή όπου δεν περιμένω συνεχώς την έγκριση που δεν θα έρθει ποτέ. Η γιαγιά έρχεται για επίσκεψη μια φορά το μήνα. Μαγειρεύουμε μαζί και μου λέει πόσο περήφανη είναι για μένα. Αυτή είναι η μόνη έγκριση που χρειάζομαι. Μερικές φορές οι άνθρωποι ρωτούν αν μου λείπει η οικογένειά μου. Η ειλικρινής απάντηση είναι όχι. Δεν μπορεί να σου λείπει κάτι που ποτέ δεν είχες πραγματικά. Αυτό που έχω τώρα είναι καλύτερο. Γαλήνη, ελευθερία και μια ζωή που είναι εντελώς δική μου. Και αυτό αξίζει περισσότερο από όλα τα χριστουγεννιάτικα δώρα και τα οικογενειακά δείπνα του κόσμου. Άξιζα κάτι καλύτερο από αυτό που μου έδωσαν. Και τώρα το έχω. Τελώς της ιστορίας.